Θα βάλουν καλησπέρα σας. Η πολύ αναμενόμενη αυτή η σωτήρια κίνηση που θα κάνει σήμερα ο Πάπιας ο Τάκο Ιντάκο κάτω Αχαγιώτης, που έχει βγάλει τις μεθόδους και τις σωτήριες μεθόδους και συνταγές για το χωριό, σε λίγο θα τις δείτε. Εγώ δεν θέλω να πάρω τα βίντεο μου. Έλα να το βάλουμε και μετά στο YouTube. Θα νομίζω ότι θα πεθανείς ρε μαλάκα. Παναγιώτη, μην αυτοκτονείς. Πέσε ρε πούστο. Έλα ρε Παναγιώτη. Μπράβο, ένα χειροκρότημα, έλα.